Beach. Γεια σας παιδιά και σήμερα ένα ακόμη βίντεο. Συγγνώμη για το live αλλά ακυρώθηκε λόγω κάποιου προβλήματος. Θα δείξουμε τα πάντα. Εδώ είναι το PS5 του Γιώργου, του ξάδερφου. Λοιπόν, έχει Spider-Man 2, Spider-Man 2, Spider-Man Miles Morales και God of War. Το God of War το έχει τερματίσει. Το έχει τερματίσει το God of War. Ναι, και το Spider-Man και το Spider-Man. Okay, λοιπόν, αυτό εδώ πέρα θα το παίξουμε κάπου το μεσημβρίο. Κάπου εκεί. Α, εδώ πέρα έχουμε το λαμπουμπού. Κοιτάξτε, έχουμε εδώ τα πάντα. Και τώρα πάμε στην κουζίνα. Εδώ πέρα είναι ο διάδρομος. Εκείνη η τουαλέτα κι άλλη. Και εδώ πέρα. Να, απλά αυτή έχει μόνο. Αυτή έχει γαμό το σούπερ να. Παιδιά, έφυγαν τα παιδιά, sorry για το. Λοιπόν, εδώ είναι τα φαγητά που έχουμε πάρει εμείς. Εδώ πέρα είναι κουζίνα, φτιάχνουμε πράγματα. Εδώ πέρα σημαρικά και τέτοια. Εδώ πέρα φάρμακα και τέτοια. Εδώ πέρα κάτι. Το ψυγείο, αυτά. Και άλλη πόρτα. Εδώ είναι το δωμάτιο, δεν μπαίνουμε. Ωραία. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Ποιος το έβαλε? Δεν ξέρω. Παιδιά, έχει ζέστη. Άνοιξε φως, άνοιξε φως. Εδώ έχουμε. Μη φωνάζετε. Μαλάκα το χάλασε ο Νίκος. Εδώ έχουμε τέτοιο. Εκεί μέσα κοιμάται Σκάσε! Κοιμάται Βασίλικη. Ναι, μέσα. Μετά έχουμε, τώρα πάμε μέσα στο χωράφι με ένα μαγικό. Μόλις κάνω έτσι θα πάμε στο χωράφι. 1, 2, 3. Μπουμ! Λοιπόν, εδώ πέρα είναι ένας σκήπος που φύτεψε ο Γιώργος και ο νονός πες. Και ο νονός μας. Ω, σταφύλια! Έχει τα φύλλα μας. Μην τα τρως ρε μαλάκα, δεν έχουν γίνει ακόμη. Δεν είναι σταφύλι ρε. Τι είναι αυτό? Κάτι άλλο έχει και ντοματίνια μέσα. Να και τον άλλον κήπο. Πάμε. Εκεί πέρα έχουν φυτέψει τέτοιο, πεπόνια. Πώς το λένε. Τι έχετε φυτέψει εδώ? Πεπόνια, μελιτζάνες. Πεπόνια, πού είναι τα πεπόνια? Δεν έχουν γίνει ακόμα. Και μετά ο κήπος. Μετά πάμε εκεί πέρα και η αποθήκη στο τέλος. Το μέσα χώρο σας δείχνω. Και έχει και μεγάλη αυλή. Εδώ πέρα έχουν γάμο το. Εδώ πέρα έχουν φυτέψει σταφύλια μόνο. Δεν μπορώ να σας δείξω, είναι πολύ μέσα. Να ένα τουλάχιστον. Άουτς. Να ρε, να και τα σταφύλια, να δες το. Κάτσε. Να και από εδώ, να. Να Μαξιμέ. Κάτσε να πάρω ένα. Συγγνώμη, αλλά πρέπει. Πήρα κι εγώ. Αυτό είναι μούρα. Μόνο σταφύλι είναι. Το ξέρω. Εκεί είναι τέτοιο, έχει κάρβουνα μέσα στην αποθήκη. Α, και εσείς με παντέφλος είσαι. Εσύ με την παντόφλα είσαι. Εδώ είναι τα εργαλεία μας που σκάβαμε. Εδώ πέρα Δείξε και το άλλο, το που είναι στο αγροτικό. Δεν πειράζει, άστο αυτό. Να μέσα η αποθήκη, δεν μπορεί να πες να έχει φίδι. Δεν έχει ρε μαλάκες που μπορείς. Αυτά τις αποθήκες μας. Είναι παλιά πράγματα αυτά. Παλιά πράγματα είναι όλα αυτά. Είναι και μια ζυγαριά. Γιατί με βάζετε εμένα πρώτα? Να κοιτάξτε. Κοιτάξτε παιδιά, ζυγαριά. Παλιά. Έλα, ρε το χέρι μου. Άνοιξε ρε. Ανοίξτε, τραβήξτε. Γαμώ τη μάνα σου. Άνοιξε ρε. Ρε. Σε παίρνει κάποιος. Δεν μπορώ. Ρε κολό, Αλέξανδρε. Αυτό που... Τραβήξτε κι εσείς από πίσω. Πώς. Τραβήξτε. Αϊ. Φώναξε τον πατέρα σου κάποιον. Ρε μαλάκα, μας κλείδωσε μπρο. Φώναξε τον μπαμπά. Ρε μαλάκα. Ναι. Τι. Κλειδωθήκαμε εμείς, ναι.
Παιδιά, ξυδωθήκαμε. Γιατί ο Αλέξανδρος Πρόσεχε αυτό. Γιατί ο Αλέξανδρος είναι ένας μαλάκας. Γαμίσου μαλάκης μένε. Τώρα πες εσύ μέσα γαμιόλι. Μαλάκα. Γαμό σου βλάκα μπα. Χαζέ. Τι μας κλειδώνεις γάμο. Άρα το πόδι μου, ρε. Εδώ είναι τέτοιο. Αυτά παιδιά για το σημερινό live. Πάμε στην πλατεία. Και τώρα βάλαμε την Αλέξανδρο. Δείξου πέτρες. Πάμε στην πλατεία να τους δείξουμε. Όχι. Αυτά παιδιά και σήμερα. Να ξέρετε, έρχονται κι άλλα 2 βίντεο σε μία ημέρα. Δηλαδή, αύριο Γιώργο, αύριο... Δεν θα πάω στην Παιδιά, πλατεία κλείνω γρήγορα γιατί παίρνω τηλέφωνο τη μάνα μου. Οπότε, αύριο να ξέρετε, αύριο θα κάνουμε gaming βίντεο. Μπορεί και σήμερα να είστε συντονισμένοι. Ωραία και Έχω να πω like, subscribe και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.